Η ιδέα ήρθε από την ανάγκη του να υπάρχει χώρος να μπορώ να βάζω τα ζώα μέσα. Το καλύτερο που μπορώ να κάνω είναι να βοηθήσω όσα περισσότερα μπορώ. Ένας άνθρωπος μπορεί να σου πει: είμαι φιλόζωος, έχω ένα σκυλάκι σπίτι μου, ταΐζω 2 γατάκια που έχω απ' έξω. Δεν σταματάει όμως εκεί. Τα καταφύγια είναι συνήθως γεμάτα από κυνηγό σκυλά. Μου το έφερε ο ιδιοκτήτης και μου είπε: δεν κάνει για κυνήγι, κάντο ευθανασία. Υπάρχουν και περιπτώσεις σακούλα, μέσα κουτάβια, σκουπίδια. Θυμώνα πάρα πολύ με αυτόν τον κόσμο. Είχα αρχίσει να γίνομαι και λεκτικά επιθετική με αυτόν τον κόσμο. Κάποια στιγμή είχα 160 σκυλιά εδώ μέσα και ήμουνα μόνη μου. Ένιωθα λες και ήμουνα μέσα σε έναν αναμοστρόβιλο και κατέβαινα προς τα κάτω. Με είχε ρουφήξει αυτό το πράγμα μέσα και με έπαιρνε μαζί του. Εγώ ήμουν πολύ ρομαντική όταν το ξεκίνησα όλο αυτό. Δεν μπορώ να φανταστώ για ποιο λόγο με αποτρέπαν από το να το κάνω αυτό. Το καταφύγιο που βρισκόμαστε σήμερα θα κλείσει σίγουρα. Η ιδιοκτήτρια μου έχει ανακοινώσει ότι θα το πουλήσει. Πρέπει να έρθουν να με βγάλουν με μπουλντόζα. Δεν είναι απλά κάποια δέσποτα, είναι τα παιδιά μου και θα τα προστατέψω με κάθε κόστος. Θα πάθω κατάθλιψη, Δημήτρη. Δεν μπορώ να ζω τις μέρες σκεπτόμενη ότι θα έρθει η στιγμή που όλα αυτά τα σκυλιά θα πρέπει να βρεθούν στον δρόμο. Απλά αρνούμε.